βοηθημένοι. Θα πάνε όλοι σε δύσκολο. Ωραία, λοιπόν, είσαι σίγουρος. Πήγαμε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και με βγάζεις φωτογραφία ή... Όχι, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν τραβάει αυτό. Τι βίντεο, τι να βγάζεις. Δεν μπορώ να καταλάβω. Μάιντα. Μπα, δεν καταλαβαίνω τώρα τι γίνεται. Δεν τραβάει καλά. Нет, понимаете. Τι είναι αυτή, παντρεμένη. Ποια ρε. Παντρεμένη είναι. Μόνο στην ψυχή της. Αυτό αυτός που είπε. Ο Θεός και η ψυχή του. Ποιος Θεός. Τι να καταλάβω. Μόνο εγώ ξέρω. Ποιος είναι αυτός. Ο Θεός. Βοηθάει αυτός. Τόσο από ψηλά που βλέπω. Με βοηθάει. Πώς είναι. Πώς τον απνέμε. Ο Θεός να μάθει τη ψυχή δεν ρωτάει, το παίρνει μια και έξω. Αν θέλει να αφήσει, να ζει κάποιος, θα αφήσει και θα ταλαιπωριέται και όλα. Τα βασανίζεται. Σωστά. Αμά.